πρωτόφυλλο ανάγνωστη κοινό. Ένα μικρό μπλε λουλούδι με το όνομα Μη με λησμόνει και μια ιστορία αγάπης που διαδραματίζεται στις όχθες της λίμνης των Ιωαννίνων είναι τα υλικά της συγγραφής του βιβλίου του συγγραφέα και ηθοποιού Κώστα Κρομίδα. Εκείνος επιστρέφει για δεύτερη φορά στην πόλη μας, σαν ο ίδιος να είναι ο θεματοφύλακας αυτού του λουλουδιού, που δεν επιτρέπει τη λησμονιά, τη λύπη στον έρωτα και επιβάλλει με την παρουσία του τη συνάντηση των ηρώων του και του ιδίου με τους αναγνώσεις του. Η επιτυχία ενός βιβλίου βαθιά συναισθηματικού στη σημερινή εποχή αποτελεί ένα εξαιρετικά δύσκολο εγχείρημα. Ανοίγοντας το βιβλίο αυτό, ξεχνιέσαι καθώς φιλομετράς τις σελίδες του και το ρουφάς από την αρχή έως το τέλος. Σήμερα δεν θα σας μιλήσω σαν φιλόλογος που βλέπει με τεχνική ματιά αυτό που διαβάζει, αλλά σαν αναγνώστρια που μαγεύεται από διαφορετικούς τρόπους γραφής και σκέψης. Πριν ακόμα αρχίσω την ανάγνωση του βιβλίου, την προσοχή μου τράβηξε ο τίτλος Μη με λησμόνει. Συνειδητά μου ήρθε στο νου ο Όσκαρ Wilde, το οποίο έλεγε: αρκεί ένα λεπτό για να ερωτευτείς, μία ώρα για να συμπαθήσεις, μία μέρα για να αγαπήσεις, όμως μία ολόκληρη ζωή δεν αρκεί για να ξεχάσεις. Και το ταξίδι μόλις ξεκινούσε, αυτό όμως που δεν ήξερα ήταν πως ο Ιρλανδός συγγραφέας είχε κάποια συνάφεια με αυτό το ταξίδι. Οι ιστορίες σαν κεφάλαια του βιβλίου εξελίσσονται παράλληλα και με μια μεγάλη ευχέρεια στα χωροχρονικά σύνορα. Οι τόποι άλλοτε αλλάζουν πραγματικά και άλλοτε νοσταλγικά. Από τα Ιωάννινα, τον τόπο μας, την Ιερή Πάτμο, το γραφικό και ονειρικό Γαλαξίδι, την πραγματιστική Αθήνα και διακτηνίζονται ως το φωτεινό Παρίσι. Τα πρόσωπα μας αποκαλύπτονται ένα-ένα, όμως ο συγγραφέας είναι φιδωλός στην παρουσίαση των χαρακτηριστικών και της ιστορίας τους. Ζευγάρια ανθρώπων που μένουν αρχικά μόνο τα ονόματά τους στη μνήμη μας. Όλα αποκαλύπτονται με την πάροδο της πλοκής και συσχετίζονται πρόσωπα και καταστάσεις μεταξύ τους, ενώ φαινομενικά δείχνουν να μην έχουν καμία σχέση. Εξελικτικά ομοίως είναι και τα συναισθήματα, από τον ανιδιοτελή έρωτα στον αγοραίο έρωτα, από τον οδυνηρό πόνο στον καταστροφικό θυμό, από την αιμονική μνήμη στη λυτρωτική λύθη. Το ίδιο συμβαίνει και με τη συνοχή παρελθόντος, παρόντος και μέλλοντος, όπου δείχνουν να είναι αλληλένδετα. Όπως τονίζει και ο συγγραφέας στην αρχή του βιβλίου, το παρελθόν πάντα θα έχει ανοιχτές φαρτίδες με το μέλλον. Κανείς δεν του ξεφεύγει. Η αρχή του βιβλίου μας βρίσκει ακριβώς εδώ, στην άβρα της λίμνης, με την αφήγηση ενός παρελθοντικού γεγονότος. Μια εφιαλτική γέννα που σημαδεύει τις αναμνήσεις όλων των ηρώων και μετουσιώνεται σε κεντρομόλο δύναμη που κορυφώνει διζωγικά την πλοκή και εν τέλει αποτελεί την κατακλείδα της. Η Αρμένια Μελέκη γεννά σε ένα πορνείο το παιδί της, που της το αρπάζουν πριν ακόμα δει το φίλο του. Από εκεί ξατυλίγεται ένα κουβάρι εξελίξεων και οι χαρακτήρες δείχνουν να έχουν τραβήξει διαφορετικές πορείες. Εκείνο όμως που τους συνδέει είναι άσβηστη μνήμη του παρελθόντος. Η ζωή τους αξιώνεται ή απαξιώνεται μέσα από εκείνη τη μνήμη, μόνο που έχουν ο καθένας στο δικό τους μερτικό ευτυχίας ή δυστυχίας. Όλοι οι ήρωες έχουν ανθρωπιά, ακόμη και εκείνοι που δεν τους αρμόζουν. Άνθρωποι που οθούσαν κοπέλες στην πορνεία να μεταλλάσσονται σε στοργικούς πατέρες, και όλοι σε έναν βαθμό αναθεωρούν τη ζωή τους. Γυναίκες από αδύναμες και φοβισμένες με άσχετα τα σημάδια του παρελθόντος να μεταμορφώνονται σε δυναμικές και αγέροντες, και άλλα φυσικά πολλά παραδείγματα που θα μπορούσαμε να συμπεριλάβουμε εδώ. Δεν ήθελα να αναφερθώ, καθότι βρισκόμαστε στον περιβάλλοντα χώρο της λίμνης, στο ρόλο και στον τρόπο παρουσίασης της πόλης των Ιωαννίνων από τον συγγραφέα, ως τόπο νοσταλγίας, μνήμης και νόστου των ηρώων. Ποια είναι άραγε αυτή η μυστικιστική δύναμη της πόλης των θρύλων και των παραδόσεων, που έλκει αυτούς που έχουν ζήσει ή ακόμα έχουν περάσει από εκεί, να επιστρέφουν ξανά και ξανά και να αναποθέτουν ένα κομμάτι της ζωής τους εκεί? Η Αρμένια Μελέκ κάνει ένα εκείνο ζωής που κλείνει και ανοίγει ουσιαστικά στα Γιάννενα. Οι έντονες συγκινησιακές στιγμές της ζωής της κινούνται γύρω από τη φιλική λίμνη, ενώ οι συμβολισμοί και οι παραλληλισμοί διατρέχουν το κείμενο. Εκείνη ζει τον απόλυτο δρόμο και πόνο στους τοίχους του πορνείου, ενώ τον απόλυτο έρωτα στις νυχτερινές βαρκάδες με τον νερό Μιχάλη. Οι δυο τους θεωρούν ο ένας τον άλλον νεκρό. Ο μύθος Περσεφόνης, μια μυθική εξήγηση των εποχών του χρόνου, η οποία μετά την απαγή της από τον θεό Πλούτονα ζούσε 6 μήνες με τη μητέρα της Δήμητρα στη γη και 6 μήνες με τον Θεό στον κάτω κόσμο, συμβολίζει την κατάδυση και την ανάδυση στο φως, μεταφορικά και κυριολεκτικά. Τέτοια είναι η κατάδυση της Μαλέκ στο σκοτάδι και στην απόδογνωση μετά τον υποτιθέμενο χαμό του αγαπημένου και της κόρης της, και η ανάδυσή της πραγματοποιείται μόνο πριν το θάνατό της, με την εμφάνιση εκείνη. Συναφές κύκλο ζωής κάνει και η κόρη της Πέρσα, η οποία ως χορεύτρια ερμηνεύει συγκλονιστικά και τελειτουργικά την Περσεφόνη στην παράσταση Αρπαγή. Η Πέρσα έχει το ίδιο όνομα με την κόρη της Θεάς, εν μέρει τυπικό της μοίρας της.
Γεννήθηκε στα Ιωάννινα, ανατράφηκε στο Γαλαξίδι και επέστρεψε στα Ιωάννινα ζώντας τον απόλυτο έρωτα με τον φωτογράφο Κωνσταντίνο. Μια τύχη καλύτερη από εκείνη της μητέρας της. Όπως χαρακτηριστικά αναφέρεται στο βιβλίο, η ελευθερία είναι και αυτό. Να ξέρεις πως τίποτα δεν είναι δικό σου και πως η αξία της ζωής είναι να αφήνεις πίσω σου κάτι καλύτερο από αυτό που εσύ παρέλαβες. Η κατάρρευση της Πέρσας, λόγω της αποκάλυψης της Οδυσσίας της, συμβαδίζει με εκείνη του Κωνσταντίνου. Θα μπορούσαμε εδώ να ανακαλέσουμε το στιγμιότυπο που την ημέρα του γάμου πέφτει από το καΐκι με τον ηθικό στο νερό. Τον ηθικό από το βάρος την τραβά στο πυθμένα, ενώ ο πυθμένος της πασχίζει να τη βγάλει στην επιφάνεια. Εκείνος αποτελεί και εκείνη τη δύναμη που την τραβά στο φως. Το πεπρωμένο της ευτυχώς δεν είναι όμοιο με εκείνο της κυριαφροσύνης και του πνιγμού της λόγω της ζήλιας του Αλή Πασά, δίνοντάς της μία θέση στο πάνθεον των θρύλων του τόπου. Η γυναική πάλι για τη ζωή και η υπέρβαση των δυσκολιών στην ιστορία μας δείχνουν μια εξελικτική βελτίωση από ήρωα σε ήρωα. Η αναγέννηση της Πέρσας σημαίνει και ολοκληρώνεται με την ανάγνωση του γράμματος της μητέρας της δίπλα στη λίμνη. Η λίμνη λειτουργεί εξαγνιστικά, συμπαρασύρει, απαλύνει παλιές πληγές και σφραγίζει το παρελθόν, όπως συμβολικά συμβαίνει με το σκόρπισμα της τάξης της Μελέξ Ελκίνης. Γίνεται ένας τόπος μνήμης και συμφόρησης. Απαρνείται να συμπαρασύρει στο πυθνέμενα της άλλα θύματα, αλλά συνενώνει εν τέλει τους χαρακτήρες σε μια νέα αρχή. Η κληρονομιά που αφήνει είναι μόνο η αγάπη, γιατί αυτή μόνο τίνει στο άπειρο. Ο συγγραφέας κ. Κώστας Κρομίδας παλάβει μια μυθιστορία που μας αφορά περιβαλλοντικά, μας αγγίζει συναισθηματικά, μας γεννά συμπάθειες ή αντιπάθειες για τις συμπεριφορές των ηρώων, μας καθιστά νοσταλγούς ή και νοσταλγικούς και το γεγονός ότι είναι παρόν δεν μας δίνει το δικαίωμα να αναπλάσουμε αυθαίρετα την έμπνευσή του στη συγγραφή του βιβλίου του. Εκείνος εμπνέεται και γράφει και εμείς είμαστε θειασότες της γραφής του. Γι' αυτό θα ήθελα να ευχηθώ στον συγγραφέα να εισπράξει για το βιβλίο του το πλούσιο και ηχηρό χειροκρότημα που εισπράττει και ως ηθοποιός. Και είμαι σίγουρη πως ταυτίζεται ίσως περισσότερο ή λιγότερο με κάποιον από τους χαρακτήρες του. Το γεγονός όμως ότι μνημονεύει τον τόπο μας του δίνει ειδικό βάρος για το αναγνωστικό κοινό των Ιωνίνων. Ίσως η άβρα και το χθρόισμα της λίμνης να του ανταποδίδουν την εύνοιά του στο φυσικό της κάλος και στα μυστικά του βυθού της. Ευχαριστώ θερμά τον Κώστα Κρομίδα για την επιλογή του να παρουσιάσω το βιβλίο του και για το πνεσμένο δώρο του στην πόλη μας. Εύχομαι να μην καταταχθεί εκτός της λογοτεχνικής αναγνωστικής λύπης. Σας ευχαριστώ πολύ.